Η ελιά είναι ένα από τα πιο σημαντικά ελληνικά φυτά που αποτέλεσε έμπνευση για τη σύγχρονη ζωγραφική με χαρακτηριστικούς τους πίνακες του Βαν Γκόγκ. Όμως, ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Η ελιά και ο καρπός της, το λάδι, αποτελούν παραδοσιακό προϊόν της Ελλάδας. Είναι το δέντρο που αγαπά τη θάλασσα και τον ήλιο της Μεσογείου, που σημαίνει ξηρά και ζεστά καλοκαίρια και ήπιοι βροχεροί χειμώνες. Η ελιά ταξίδεψε σε όλα τα μέρη με μεσογειακό κλίμα. Εκτός από τη Μεσόγειο, ελιές υπάρχουν στην Καλιφόρνια, στην Χιλή και την Νότια Αυστραλία. Η Ισπανία, η Ελλάδα και η Ιταλία είναι οι τρεις πρώτες χώρες στην παραγωγή ελιάς. Στο δέντρο αυτό βασίζεται ένα μεγάλο κομμάτι της αγροτικής οικονομίας. Η συλλογή του καρπού γίνεται το χειμώνα και είναι υπόθεση οικογενειακή. Εκτός από τη μαγειρική, το λάδι είναι βασικό υλικό για το παραδοσιακό πράσινο σαπούνι, διάφορα καλλυντικά και ως συντηρητικό. Ο Ιπποκράτης μάλιστα, πατέρας της ιατρικής, το χρησιμοποιούσε ως φάρμακο για πολλές και διαφορετικές παθήσεις. Η ιστορία της ελιάς στην Ελλάδα ξεκινάει από την αρχαιότητα. Ίχνη ελαιόλαδου έχουν βρεθεί σε πιθάρια της Μικηναϊκής εποχής, όπως και πιεστήρια για την παραγωγή του. Οι αρχαίοι Έλληνες ζωγράφιζαν πάνω σε αγγεία ελιές. Το στεφάνι αγριελιάς ή αλλιώς κότινος ήταν το έπαθλο των νικητών στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και το περίφημο ρόπαλο του Ηρακλή ήταν φτιαγμένο από ξύλο αγριελιάς. Το λευκό περιστέρι που κρατάει ένα κλαδάκι ελιάς θεωρείται σύμβολο της ειρήνης από όλους τους λαούς. Οι επιστήμονες, αναζητώντας οικολογικές λύσεις, ερευνούν την πιθανότητα του λαδιού ως καύσιμο. Η ελιά, εδώ και χιλιάδες χρόνια, συντροφεύει τον άνθρωπο και θα συνεχίσει να βρίσκεται στο πλευρό του και στο μέλλον.